Εδώ βλέπουμε το Φάνη, ετοιμάζεται να κάνει την τρίτη προσπάθεια και έχει κάνει δηλώσεις ότι θα καταφέρει να ανέβει αυτή τη φορά. Για να δούμε. Εδώ βλέπουμε, ετοιμάζεται, μαζεύει φορά και μπαίνει επιθετικά. Και ναι, τα κατάφερε. Θα ακούσουμε τώρα την κραυγή. Κάτσε να δούμε τώρα πως θα κατέβει. Τον κόβω για τούμπες. Πιο δύσκολο είναι το κατέβασμα παρά το ανέβασμα. Κάνε μας μια δήλωση.